Ένας άνθρωπος που έγινε ο πιο γνωστός πηγάς της χώρας. Για πολλούς ένας κοινός κακοποιός. Για άλλους ο Ρουμπέν των δασών της ελληνικής επαρχίας, επειδή μοίραζε απλόχερα μέρος από τα κλεμμένα χρήματα σε φτωχούς ανθρώπους και οικογένειες που είχαν ανάγκη. Η πορεία του είναι γεμάτη με απίστευτες ενέργειες και αποδράσεις από τον αέρα. Όμως ένα μεγάλο ερώτημα παραμένει μέχρι σήμερα στο σκοτάδι. Ήταν άραγε εκείνος που τοποθέτησε τον εκρηκτικό μηχανισμό στο Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη? Η εικόνα του κινείται ανάμεσα στο μύθο του λαϊκού ήρωα και στην πραγματικότητα της παρανομίας. Το ερώτημα για την μπόμπα αλλάζει όλη την εικόνα που είχε δημιουργηθεί για εκείνον. Μπορεί ένας άνθρωπος που απέφευγε το αίμα να έφτανε σε μια τόσο βαριά ενέργεια? Ή μήπως η αλήθεια είναι πολύ πιο βαθιά? Τα αδέρφια Παλαιοκώστα γεννήθηκαν στο χωριό Μοσχόφ στο Τρικάλων. Η οικογένεια είχε 4 αγόρια και ένα κορίτσι. Διέμεναν στα Τρίκαλα. Ο πατέρας τους ήταν ένας ήρεμος άνθρωπος που πουλούσε λαχεία. Ο Νίκος έπηγε στα καράβια σε μικρή ηλικία. Όταν γύρισε, άρχισε να κάνει παράνομες πράξεις και αρπαγές χρημάτων. Από το τέλος της δεκαετίας του 1980, στα ίδια βήματα, μπήκε και ο Βασίλης. Ο Νίκος Παλαιοκώστας έπεσε στα χέρια των αρχών για πρώτη φορά τον Ιανουάριο του 1988. Όμως κατάφερε να φύγει κρυφά από το κτίριο κράτησης των Τρικάλων. Σε αυτό τον βοήθησε ο αδερφός του. Του έριξε ένα σκοινί μέσα στην αυλή. Αυτή είναι η αρχή για 2 αδέρφια που έγιναν γνωστά σε όλη τη χώρα. Η κοινή τους πορεία δείχνει πως η μοίρα τους δέθηκε με την παρανομία από νωρίς. Οι αποδράσεις τους προκαλούν ερωτηματικά μέχρι και σήμερα. Τα χρήματα που πήραν ήταν εκατοντάδες χιλιάδες ευρώ. Οι Τρικαλινοί, όπως τους αποκαλούσαν όλοι, είχαν γίνει ένας θρύλος σε όλη την Ελλάδα. Κατάφεραν πάντα να ξεφεύγουν από τα μπλόκα των αρχών. Τον έλεγχο τον απέφευγαν με 2 τρόπους. Είτε πετούσαν πεντοχίλιαρα από τα κλεμμένα λεφτά στο δρόμο, είτε σε κάποια περίπτωση κλείδωσαν εκείνους που τους κυνηγούσαν μέσα σε τουαλέτα καφενείου σε ένα χωριό της Καρδίτσας. Ο Βασίλης έπεσε στα χέρια των αρχών για πρώτη φορά το 1991. Η νύχτα είναι κρύα. Βρισκόμαστε στον Ιανουάριο του 1991. Πίσω από τους τοίχους των φυλακών Χαλκίδας, ένας άντρας σχεδιάζει το κατόρθωτο. Δεν χρησιμοποιεί όπλα, δεν χρησιμοποιεί βία, με απόλυτη ηρεμία ενώνει το ένα σεντόνι μετά το άλλο. Δημιουργεί ένα μακρύ αυτοσχέδιο σκηνή. Με γρήγορες κινήσεις ανεβαίνει τον ψηλό τοίχο. Πηδάει στο κενό. Χάνεται στο σκοτάδι. Είναι η πρώτη του ελευθερία. Λίγο καιρό μετά, στα Τρίκαλα, η αστυνομία τον καταδιώκει. Για να ξεφύγει, παίρνει το αυτοκίνητο ενός πολίτη. Η ιστορία όμως δεν τελειώνει εκεί. Την επόμενη ημέρα, ο ιδιοκτήτης βρίσκει το όχημά του καθαρό και πλημμένο. Κάτω από το χαλάκι υπάρχει ένας φάκελος. Μέσα βρίσκονται 150.000 δραχμές. Είναι η αποζημίωση για την αναστάτωση. Ο μύθος του ανθρώπου που παίρνει από τους πλούσιους και βοηθά τους αδύναμους μόλις γεννήθηκε. Στα βουνά της Θεσσαλίας, οι φτωχοί αγρότες μιλούν για έναν κρυφό προστάτη. Άπορα κορίτσια παίρνουν χρήματα για να ζήσουν. Μικρά μαγαζιά βλέπουν τα χρέη των πελατών τους να σβήνονται μαγικά. Ολόκληρα χωριά κρατούν το στόμα τους κλειστό. Κανείς δεν μιλάει στην αστυνομία. Η απαγωγή του βιομηχάνου Αλέξανδρου Χαΐτογλου από τον Βασίλη Παλαιοκώστα και την ομάδα του ξεκίνησε στις 15 Δεκεμβρίου 1995. Έγινε το πρωί της 15ης Δεκεμβρίου, κοντά στο Ωρεόκαστρο Θεσσαλονίκης, όταν οι απαγωγείς εγκλώβησαν το αυτοκίνητο του επιχειρηματία. Ο Αλέξανδρος Χαΐτογλου κρατήθηκε όμηρος για 4 ημέρες
μέσα σε τροχόσπιτο που μετακινούνταν συνεχώς. Αφέθηκε ελεύθερος στις 19 Δεκεμβρίου στα τέλη της Καρδίτσας, αφού η οικογένειά του παρέδωσε στους δράστες λίτρα ύψους περίπου 260 εκατομμυρίων δραχμών. Οι άνθρωποι ήταν απαγωγής, δεν ήταν κλέφτες. Κακώς μετεδόθη ότι μου πήρανε τη τσάντα. Ο Βασίλης Παλαιοκώστας έπεσε στα χέρια των αρχών στις 20 Δεκεμβρίου του 1999. Αυτό δεν έγινε από κάποια οργανωμένη επιχείρηση, αλλά από ένα τροχαίο συμβάν. Στο 90ο χιλιόμετρο της Εθνικής Οδού Λαμίας Λιβαδιάς, ο οδηγός ενός φορτηγού έκανε μια απότομη κίνηση προς τα αριστερά. Το αποτέλεσμα ήταν το όχημα που οδηγούσε ο Βασίλης Παλαιοκώστας, το οποίο πήγαινε μπροστά, να φύγει δεξιά και να πέσει μέσα σε ένα βλάκι με νερό. Στο σημείο μετέπισαν αμέσως οι άντρες από την τροχέα Λιβαδιάς. Ήθελαν να δώσουν βοήθεια στον πληγωμένο οδηγό, χωρίς όμως να ξέρουν ποιος πραγματικά ήταν. Ο Παλαιοκώστας έκανε προσπάθεια να φύγει πεζός από το σημείο. Κάποια στιγμή επιχείρησε να μπει σε ένα αυτοκίνητο. Το όχημα αυτό ήταν σταματημένο λόγω της μεγάλης κίνησης που προκάλεσε το ατύχημα και μέσα σε αυτό ήταν μια οικογένεια. Πριν προλάβει να χαθεί, τον ακινητοποίησαν οι αρχές που τον ακολουθούσαν. Στην έρευνα που έγινε στο αυτοκίνητό του, βρέθηκαν βαριά όπλα, ένα πιστόλι Colt, χειροβομβίδες, κάρτες αναγνώρισης της αρχής, πινακίδες οχημάτων, καθώς και άλλα αντικείμενα. Όλα αυτά έμοιαζαν με τα πολεμικά εφόδια που είχαν βρεθεί πριν από 4 ημέρες στη μεγάλη ηλικία της ομάδας, στη Σουρωτή Θεσσαλονίκης. Το κρυφό καταφύγιο στη Θεσσαλονίκη και τα πολεμικά εφόδια έδειχναν ότι η ομάδα αυτή είχε οργανωθεί για μεγάλα γεγονότα που θα απασχολούσαν τη χώρα για χρόνια. Ιούνιος 2006. Ένας δυνατός ήχος ακούγεται πάνω από την Αθήνα. Ένα ελικόπτερο πετάει χαμηλά. Οι φύλακες κοιτούν τον ουρανό. Νομίζουν ότι είναι κάποιος έλεγχος, αλλά κάνουν λάθος. Συνεργάτες του Παλαιοκώστα έχουν απειλήσει τον πιλότο στον αέρα. Το ελικόπτερο προσγειώνεται μέσα στο προάγουλιο των φυλακών Κορυδαλλού. Ο Βασίλης Παλαιοκώστας μπαίνει μέσα. Μαζί του είναι και ο Αλκέτ Ριζάη. Το ελικόπτερο απογειώνεται ξανά. Μία απόδραση που όμοιά της δεν έχει ξαναγίνει στην Ευρώπη. Μέσα στο ελικόπτερο ήταν ο Σπύρος Δραμπίλας και ο πιλότος του ελικοπτέρου. Στην αρχή της πτήσης, πριν φτάσουν στις φυλακές, στο ελικόπτερο επέβαινε και ένας ακόμα συνεργός, ο Αλμύρ Πάπα, ο οποίος όμως είχε αποβιβαστεί σε ενδιάμεση στάση κοντά στο Σούνιο, προτού το ελικόπτερο κατευθυνθεί στον Κορυδαλλό. Περάσαμε μαζί την πόρτα και ο Αλκέ την έκλεισε πίσω του. Έβγαλε από τη μέση την αλυσίδα, την πέρασε γύρω από τα κάγκελα και την κλείδωσε με λουκέτο. Ο υπάλληλος προαυλίου δεν το κούνησε ρούπι, παρακαθόταν όπως όλοι οι κρατούμενοι και απολάμβανε το απρόσμενο θέαμα. Οι αισθήσεις μας βρίσκονταν σε ύψιστο συναγερμό. Η αδρεναλίνη έσπαγε κοντέα. Η απαγωγή του βιομηχάνου Γιώργου Μιλωνά από τον Βασίλη Παλαιοκώστα έγινε αργά το βράδυ της 9ης Ιουνίου 2008. 3 κουκουλοφόροι με επικεφαλής τον Παλαιοκώστα ακινητοποίησαν και απήγαγαν τον επιχειρηματία έξω από το σπίτι του στη Θεσσαλονίκη, λίγο μετά τις 11 το βράδυ. Ο Γιώργος Μιλωνάς κρατήθηκε όμηρος για 13 ημέρες σε κρυσφύγετο στη Σουρωτή. Αφέθηκε ελεύθερος στις 22 Ιουνίου 2008, αφού η οικογένειά του κατέβαλε στους απαγωγείς λίτρα ύψους περίπου 12 εκατομμυρίων ευρώ. Η αστυνομία εντόπισε και συνέλαβε τον Παλαιοκώστα στο κρυσφύγετό του περίπου 2 μήνες αργότερα, τον Αύγουστο του 2008. Μας δεν κινδυνεύεις από τίποτα, λέει, οπότε λέει μην ανησυχείς. Οι ομοιότητες ανάμεσα στην αρπαγή του κυρίου Χαΐτογλου και σε εκείνη του κυρίου Μιλωνά προκαλούν μεγάλο ενδιαφέρον. Τα λίτρα για την απελευθέρωση του Χαΐτογλου αφέθηκαν σε μια ερημική περιοχή στην Εθνική Οδό Λαμίας Αράχοβας. Το ίδιο ακριβώς έγινε και στην περίπτωση Μιλωνά, όπου τα χρήματα
παραδόθηκαν στην Εθνική Οδό Θεσσαλονίκης Λαμίας. Ο κύριος Χαΐτογλου, όταν γύρισε ελεύθερος, έκανε λόγο για ανθρώπους με καλούς τρόπους και καλή συμπεριφορά. Τα ίδια λόγια είπε αργότερα και ο κύριος Πυλωνάς. Φεβρουάριος 2009. Η ιστορία επαναλαμβάνεται σαν κακό όνειρο για τον νόμο. Ο Παλαιοκώστας έχει συλληφθεί ξανά, αλλά δεν σκοπεύει να μείνει εκεί. Ένα δεύτερο ελικόπτερο εμφανίζεται πάνω από τον Κορυδαλό. Αυτή τη φορά υπάρχουν καλώδια στο προάβλιο. Το ελικόπτερο δεν μπορεί να πατήσει στη γη. Αιωρείται στον αέρα. Μια ανεμόσκαλα πέφτει από την πόρτα. Ο Παλαιοκώστας μαζί με το Ριζάι ανεβαίνουν τα σκαλιά στον αέρα, ενώ ακούγονται πυροβολισμοί. Φεύγει ξανά, αφήνοντας την αστυνομία με αναπάντητα ερωτήματα. Μέσα στο ελικόπτερο αυτή τη φορά βρισκόταν ο πιλότος και μια γυναίκα συνεργός. Η γυναίκα που νίκιασε το ελικόπτερο με το ψευδόνυμο Αλεξάνδρα, που όπως αποκαλύφθηκε ήταν η Έρβη Στεφάνη, γνωστή και ως Σούλα. Αυτή τη φορά το ελικόπτερο εγκαταλείφθηκε κοντά στο Καπατρίτη. Οι τραπέζες διέφυγαν χρησιμοποιώντας ένα μαύρο τζιπ. Το ρολόι δείχνει 4 παρά 10 το απόγευμα όταν ένα ελικόπτερο προσγειώνεται πάνω στην ταράτσα των φυλακών Κορυδαλού. 2 λεπτά αργότερα, 2 άτομα τρέχουν προς το σημείο και επιβιβάζονται σε αυτό. Ο χειριστής το απογειώνει και οδηγεί στην ελευθερία τον διαβόητο δραπέτη Βασίλη Παλαιοκώστα και τον συνεργό του Αλκέτ Ριτζάι. Στο βίντεο που φέρνει στη δημοσιότητα 10 χρόνια μετά την απόδραση των δύο κακοποιών, η καθημερινή της Κυριακής, φαίνονται οι τελευταίες κινήσεις τους. Στις 3 το μεσημέρι, στις 22 Φεβρουαρίου του 2009, οι δύο συνεργοί του Παλαιοκώστα μπαίνουν στο ελικόπτερο. Η γυναίκα βάζει το μαχαίρι στο λαιμό του χειριστή και ο άνδρας τον ακουμπά με μία χειροβομβίδα. Του ζητούν να κατευθύνει το ελικόπτερο στις φυλακές Κορυδαλού. Φτάνοντας εκεί, ο χειριστής εντοπίζει ένα σημείο με μία μπλε τσάντα που του ζητούν να το προσγειώσει. Όταν αυτό συμβαίνει, ο ένας συνεργός στοχεύει με όπλο επάνω στο χειριστή, ενώ η γυναίκα βγάζει κάτι από τη τσάντα της. Ο Παλαιοκώστας ισχυρίζεται πως εκείνη τους έριξε τη σκάλα. Σύμφωνα όμως με την κατάθεση του χειριστή, εκείνη τους πέταξε ένα σκοινί, πάνω στο οποίο ο Παλαιοκώστας έδεσε μια ορειβατική σκάλα 10 μέτρων με σειρματόσκηνα και αλουμίνια για σκαλοπάτια. Εάν αυτό συνέβη, ενισχύεται το σενάριο πως είχαν βοήθεια εκ των έσω. Ιανουάριος 2010. Μια εφημερίδα λαμβάνει ένα γράμμα. Είναι δικό του. Για να είναι σίγουροι όλοι, έχει βάλει πάνω στο χαρτί το αποτύπωμα από το δάχτυλό του. Κατηγορεί τον νόμο ότι προσπάθησε να τον δολοφονήσει στο Αλεποχώρι. Λέει ότι έριξαν πάνω από 150 σφαίρες στο όχημά του. Ο καταζητούμενος περιγράφει με κάθε λεπτομέρεια τη μάχη του δρόμου. Μιλάει για τη στιγμή που όλα έγιναν κομμάτια. Εκείνο το βράδυ οδηγούσε ένα μεγάλο τζιπ. Η αστυνομία τον εντόπισε και άρχισε να χτυπά με μανία. Ο ίδιος αναγκάστηκε να αφήσει το όχημα για να γλιτώσει. Όμως μετά την καταδίωξη, το όχημα εξαφανίστηκε. Η αστυνομία το πήρε μακριά από τα μάτια του κοινού. Γιατί το έκαναν? Γιατί υπήρχε ένας μάρτυρας. Ένας απλός οδηγός που είδε τα πάντα με τα μάτια του. Ο δραπέτης κατηγορεί ανοιχτά τα μεγάλα κανάλια. Λέει ότι έκρυψαν την αλήθεια από τον κόσμο. Τα κανάλια δεν είπαν ποτέ πως ήταν το όχημα. Ήταν γεμάτο από τρύπες. Οι σφαίρες είχαν γαζώσει όλο το αυτοκίνητο. Δεν είχαν γαζώσει όμως τους τροχούς. Οι αρχές σημάδευαν ψηλά, στο κεφάλι. Ήθελαν το αίμα του. Τα λόγια του στο κείμενο είναι βαριά και γεμάτα αλήθεια για εκείνον. Αυτοί οι αδίστακτοι δολοφόνοι της αστυνομίας ήταν έτοιμοι. Ήθελαν να κάνουν πράξη την εντολή που είχαν πάρει από τους αρχηγούς. Η εντολή από την ηγεσία ήταν μία. Βρείτε τον και πάρτε του τη ζωή. Το κείμενο κλείνει με μια πολύ σκληρή επίθεση. Ο δραπέτης σημαδεύει τον ίδιο τον Υπουργό, τον Μιχάλη Χρυσοχοΐδη. Τον περιγράφει με λόγια γεμάτα ηρωνία.
Λέει ότι μοιάζει με σερίφη ενός μακρινού, ορεινού χωριού. Έναν άνθρωπο που πήρε βραβείο από την Αμερικανική υπηρεσία FBI. Τον κατηγορεί ανοιχτά ότι αγαπά και προωθεί τον καταδοτισμό. Όμως η μεγαλύτερη ηρωνία κρύβεται στο τέλος. Λέει καθαρά για τα όπλα και τους μηχανισμούς των αρχών. Λίγο ραδάκι, παιδιά, σκουριάζουν. Παράλληλα, ευχαριστεί τον απλό κόσμο που δεν τον πρόδωσε ποτέ για τα λεπτά της επικήρυξης. Λίγους μήνες μετά, τον Ιούνιο του 2010, η εικόνα του άλλαξε για πάντα. Ένα δέμα φτάνει στο Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη. Ο υπασπιστής του Υπουργού, Γιώργος Βασιλάκης, ανοίγει το δέμα. Μία ισχυρή έκρηξη κόβει το νήμα της ζωής του. Η αστυνομία ερευνά τα κομμάτια που απέμειναν. Στο χαρτί βρίσκουν ένα αποτύπωμα. Ανήκει στο Βασίλη Παλαιοκώστα. Ο ληστής που δεν είχε πειράξει ποτέ άνθρωπο κατηγορείται τώρα για τρομοκρατία και θάνατον. Η επικήρυξη ανεβαίνει στο 1.000.000 ευρώ. Ο Βασίλης Παλαιοκώστας αρνείται κατηγορηματικά οποιαδήποτε εμπλοκή με τη βόμβα. Υποστηρίζει ότι η υπόθεση με το αποτύπωμά του ήταν σκευωρία της αντιτρομοκρατικής για να τον ενοχοποιήσουν ως τρομοκράτη, επειδή η αστυνομία είχε δεχτεί τεράστιο πλήγμα στο γόητρό της μετά τις 2 συνεχόμενες αποδράσεις του με ελικόπτερο. Ο Βασίλης Παλαιοκώστας πήρε την απόφαση να εκδώσει 2 βιβλία. Αυτά τα γραπτά έργα έγιναν το μοναδικό του εργαλείο απέναντι στην επίσημη εκδοχή των αρχών. Μέσα από τις σελίδες τους αναλύει με κάθε λεπτομέρεια τις ενέργειές του, τις μεγάλες φυγές από τα ιδρύματα, αλλά και τον τρόπο που έβλεπε το οικονομικό σύστημα. Μέσα στα φύλλα του βιβλίου του θα συναντήσουμε και την αδικία για την οποία μιλάει. Τα 10 επιπλέον δημιουργημένα κατηγορητήρια. Από τον Δεκέμβριο του 1991 μέχρι τον Απρίλιο του 1992, αλλά και από τις αρχές του φθινοπόρου εκείνης της χρονιάς μέχρι τον Απρίλιο του 1995, εγώ και ο Νίκος ήμασταν μακριά, πέρα από τα ελληνικά σύνορα. Για το πρώτο αυτό χρονικό διάστημα δεν έχω υλικά τεκμήρια, παρά μόνο λόγια μαρτύρων. Για το δεύτερο χρονικό διάστημα όμως έχω ακλόνητα δεδομένα. Αυτά τα ακλόνητα δεδομένα είναι ήδη στην κατοχή των αρχών από τον Αύγουστο του 2008. Την ώρα που με βρήκαν μέσα στο κρυσφύγετο, στη Σουρωτή, ανάμεσα σε άλλα αληθινά έγγραφα, όπως η ταυτότητα, οι αρχές βρήκαν και πήραν το διαβατήριό μου από τη Βραζιλία. Το έγγραφο αυτό έχει πάνω το επίσημα μελάνια ελέγχου για είσοδο και έξοδο σε πάνω από 20 χώρες. Σε όλα αυτά τα μέρη πήγα κατά τη διάρκεια εκείνης της περίοδου. Μέσα από το βιβλίο μου, το οποίο αποτελεί το μόνο κανάλι επικοινωνίας που διαθέτω με την κοινή γνώμη, καλώ ανοιχτά τους διοικούντες της ελληνικής αστυνομίας και τους ζητώ να εμφανίσουν δημόσια το συγκεκριμένο διαβατήριο. Να το δείξουν ακριβώς όπως είναι, καθαρό, χωρίς να πειράξουν το παραμικρό στοιχείο πάνω του. Αυτό το έγγραφο το κρατούν μακριά από τα βλέμματα εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Όλοι οι προηγούμενοι αρχηγοί επέλεξαν να μην το φέρουν στο φως. Ο λόγος είναι απλός. Δεν ήθελα να φανεί καθαρά η ευκολία με την οποία δημιουργούνται συνεχόμενες κατηγορίες. Κατηγορίες που βαραίνουν ανθρώπους που καταδιώκει ο νόμος, αλλά και πολλούς άλλους πολίτες. Και σας λέω αλήθεια, δεν πέρασα το μεγαλύτερο μέρος του βίου μου καταδιωκόμενος για να υπηρετώ το ψέμα. Είναι κρίμα, αλλά σε περιβάλλοντα όπου κυριαρχεί η εξαπάτηση, μόνο από ανθρώπους που κυνηγά ο νόμος μπορεί να μάθει κανείς την πραγματικότητα. Μια δήλωση που ανατρέπει την εικόνα που παρουσιάζουν οι αρχές. Όταν ένας σφυγάς επιμένει ότι επιλέγει μόνο συγκεκριμένους στόχους και αρνείται τα υπόλοιπα κρίματα, η κοινή γνώμη έρχεται αντιμέτωπη με ένα παράδοξο. Είναι δυνατόν η μόνη καθαρή κουβέντα να έρχεται από εκείνον που βρίσκεται στο σκοτάδι? Επίσης, στο βιβλίο του περιγράφει με πολύ αναλυτικό τρόπο την απόδραση που έκανε μαζί με τον Ριζάη
από τον Κορυδαλλό. Και τέλος, έχουμε ένα μανιφέστο οργής απέναντι σε ένα σύστημα που κατά τη γνώμη του Φυγά παραμένει αχόρταγο. Όταν η κοινωνία αδρανεί, η επιλογή της αρπαγής μετατρέπεται στα μάτια των δραστών σε μία μορφή άτυπης τιμωρίας. Ένα τίμημα που πληρώνει το κεφάλαιο για μια ελευθερία που χάνεται για πάντα. Τα συμπεράσματα δικά σας. Αρχές του περασμένου Απριλίου φτάνει ένας φάκελος στο γραφείο γνωστής δικηγόρου, η οποία παλιά εκπροσώπησε τον Ορομπέν των φτωχών, όπως τον αποκαλούν. Σύμφωνα με πληροφορίες μας, μέσα βρίσκεται ένα στικάκι, το οποίο περιέχει την αυτοβιογραφία του Παλαιοκώστα, μια επιστολή με το παλαμικό του αποτύπωμα και ένα μήνυμα που γράφει: «Θέλω να εκδοθεί αυτό το βιβλίο. Είναι ο μοναδικός τρόπος να πω τη δική μου αλήθεια». Περιγράφει με τη δική του ματιά την κινηματογραφική ζωή του μέσα στις 600 σελίδες του βιβλίου του. Από τον πρόλογο του, ο Παλαιοκώστας ξεκαθαρίζει ότι αρνείται τα πάντα ή μάλλον σχεδόν τα πάντα. Ό,τι άλλο έχει να κάνει με ένοπλη ληστεία και κατηγορήθηκα ήταν πλεκτάνες, χρώματα της ελληνικής αστυνομίας. Έως και τώρα δεν έχω διαπράξει ποτέ ένοπλη ληστεία σε οποιονδήποτε οργανισμό πέρα από τράπεζες. Επιχειρεί να αθωώσει τον εαυτό του για ληστείες. Δεν αντιστέκεται όμως να περιγράψει γλαφυρά την απόδρασή του από τις φυλακές Κορυδαλλού. Κινήσεις αλλά και σκέψεις που τον συνόδευαν αποτυπώνονται στο χαρτί. Το δεύτερο βιβλίο του διάσημου καταζητούμενου ήρθε στο φως της δημοσιότητας τον Ιούνιο του 2024. Ο τίτλος που επιλέχθηκε για αυτό το έργο είναι «Ένα φυσιολογικό παιδί. Ιστορίες από μία άλλη εποχή». Η κυκλοφορία του έγινε και πάλι πραγματικότητα από τις εκδόσεις των συναδέρφων. Σε αυτό το έργο, ο άντρας που για χρόνια καταδιώκει ο νόμος κάνει μία μεγάλη στροφή στο παρελθόν. Δεν μιλάει για καταδιώξεις, όπλα ή μεγάλες φυγές από ιδρύματα. Το κείμενο αποτελεί μια καθαρή αναδρομή στα πρώτα χρόνια της ζωής του, τότε που ήταν παιδί και μεγάλωνε σε ένα ορεινό, φτωχικό περιβάλλον. Μέσα από απλές αναμνήσεις περιγράφει την καθημερινότητα των ανθρώπων του Μόχθου, τις δυσκολίες της επιβίωσης και την αθωότητα εκείνης της περίοδου. Είναι μια προσπάθεια να δείξει στον κόσμο τις ρίζες του, τις εικόνες που τον διαμόρφωσαν και το πώς ένα παιδί από ένα μακρινό χωριό βρέθηκε αργότερα αντιμέτωπο με ολόκληρο το σύστημα. Πίσω από κάθε μεγάλο καταζητούμενο υπάρχει πάντα ένα παιδί που κάποτε κοιτούσε τον κόσμο με αθωότητα. Ήταν η μοίρα ή οι επιλογές που άλλαξαν για πάντα τη ζωή του? Τα συμπεράσματα όπως πάντα ανήκουν αποκλειστικά σε εσάς.